Εργάζεσαι το πρωί ή κάνεις μόνο αυτό? Όχι, εργάζομαι πρωί σε μια εργοστάσιο Γκρέκο Στρώμα που είναι και ο χορηγός μου, τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Δουλεύεις σε εργοστάσιο με στρώματα. Ναι, Πώς λέγεται ο χορηγός, να το πούμε? Χρήστος Κοτσόπουλος. Μάλιστα, μπράβο τον κύριο Κοτσόπουλο, αφού σε βοηθάει. Να τον ξεκουράζετε λίγο, κύριε Επικοινωνία. Πηγαία. Στην πλεγονία του ring από τον Αθλητικό Σύλλογο LFC's. Κυρίες και κύριοι, παρακαλώ, υποδεχτείτε τον Ουσμάν Μοχάμεντ. Τα γάντια σου φοράς, πάνω στο ring πηγαίνεις, στους πολλούς εκπροσωπείς, πολύ μας η ελευσίνα, τη νίκη δεν μας παίρνετε, ούτε με κομπίνα. Καλύτερα παιδιά, καλύτερα θητές, μπαίνεις στο υπόγειο. Αυτός είναι ο Μοχάμεντ Ουσμάν, ο Μίνι Μποακάο ετοίμασε μια ξεχωριστή είσοδο, από εκεί που δεν το περίμενε κανείς. Δηλαδή στο πόδι μπροστά και περιμένουν κάτι τέτοιο εδώ. Απίστευτο χτύπημα. Είναι εντυπωσιακό. Πολύ άσχημο χτύπημα. Είναι εντυπωσιακό το νοκάουτ του Μοχάμεντ Ουσμάν. Να η ευκαιρία της ζωής του. Την παίρνει, την αρπάζει και κερδίζει με νοκάουτ στο πρώτο γύρο τον Δίο Γιαννόπουλο. Έμαθε εχθές ότι παίζει αυτό το μάτς τίτλου. Μπήκε μέσα. Είχε προετοιμαστεί για άλλο μάτς. Είχε προετοιμαστεί σε άλλα κιλά. Είχε προετοιμαστεί σε άλλους γύρους. Μπαίνει μέσα. Είναι η στιγμή της ζωής του. Είναι η βραδιά της ζωής του. Είναι αυτό που τον περνάει στο επόμενο επίπεδο.